Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε στη χώρα μας τη συνάντηση ηγετών του Ευρωπαϊκού Σοσιαλιστικού Κόμματος, το οποίο συνέρχεται ως ήθιστε πριν τη Σύνοδο Κορυφής και αυτή τη φορά εδώ στην Αθήνα. Ο Πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Σοσιαλιστικού Κόμματος, κ. Poul Nyrup Rasmussen, και ο Πρωθυπουργός, κ. Παπανδρέου, θα ξεκινήσουν με τις εισηγήσεις τους και θα ακολουθήσει ένα σύντομος κύκλος ερωτήσεων πάνω σε ευρωπαϊκά θέματα. Ευχαριστώ πολύ. Mr. Rasmussen. Θα ήθελα να καλωσορίσω και πάλι στην Ελλάδα τον αγαπητό φίλο, τον Poul Nyrup Rasmussen. Είναι γνωστή σε όλους η συμπαράσταση που έχει δείξει στη χώρα μας σε αυτή την δύσκολη συγκυρία. Και ο Πολ και το Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα έχουν σταθεί αλληλέγγυοι στη χώρα μας στις δύσκολες αυτές στιγμές, μπροστά στην κρίση, στα διέξοδα που κληρονομήσαμε από προηγούμενη κυβέρνηση και βεβαίως τους ευχαριστούμε για αυτή τους την αλληλεγγύη. Ευχαριστούμε πολύ. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, για να προχωρήσει σε μια δύσκολη φάση της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης και αστάθειας, χρειάζεται όχι μόνο αποτελεσματικά μέτρα, αλλά και βούληση και όραμα. Βούληση και όραμα ως προϋπόθεση να κινητοποιηθούν και οι πολίτες και να καταβάλουμε όλοι τις απαραίτητες προσπάθειες για να κάνουμε την Ευρώπη πρότυπο συλλογικής δημοκρατίας, συνεργασίας οικονομικής, ανάπτυξης και δημιουργικότητας. Για το όραμα αυτό θα μιλήσουμε σήμερα και αύριο με τους σοσιαλιστές ηγέτες που βρίσκονται εδώ στην Αθήνα. Είναι εδώ στην Αθήνα, δείχνοντας όλοι μαζί και την αλληλεγγύη τους προς τον ελληνικό λαό. Πριν από λίγο είχαμε την ευκαιρία να μιλήσουμε στο Εθνικό Συμβούλιο του ΠΑΣΟΚ. Επαναλάβαμε με σαφήνεια ότι είναι απαραίτητο να υπάρξουν καινοτόμα εργαλεία χρηματοδότησης, αν θέλουμε να εξασφαλίσουμε το μέλλον της Ελλάδας και της Ευρώπης, αν θέλουμε επιτέλους οι αγορές να δουλεύουν για τις κοινωνίες, τους λαούς και όχι οι λαοί για τις αγορές. Τέτοια εργαλεία είναι το ευρωομόλογο, τέτοια εργαλεία είναι ο Ευρωπαϊκός Φόρος επί των χρηματοπιστωτικών συναλλαγών και αυτά είναι εργαλεία τα οποία έχει προτείνει το Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα επανειλημμένος και εδώ και πολλούς μήνες. Το λέω αυτό διότι δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι εμείς οι σοσιαλιστές καταφέραμε πολλά όταν είχαμε δυνατότητα με αγώνες να δημιουργήσουμε ένα κοινωνικό κεκτημένο, ασπίδα ευημερίας, αξιοπρέπειας κάθε Ευρωπαίο πολίτη. Και πιστεύω ότι και εμείς οι σοσιαλιστές έχουμε και κάτι ακόμα να προσφέρουμε στην Ευρώπη. Και πιστεύουμε στην Ευρώπη, αλλά και γνωρίζουμε ότι η Ευρώπη έχει τεράστιες δυνατότητες, τις οποίες δεν αξιοποιούμε. Δυνατότητες και απέναντι στις κρίσεις στο χρηματοπιστωτικό σύστημα και απέναντι σε άγριους ανέμους της αγοράς και απέναντι σε κρίσεις όπως είναι η ενεργειακή, η διατροφική και βεβαίως και οι μεγάλες αλλαγές που γίνονται στη γειτονιά μας, στην Βόρεια Αφρική, στην Ανατολική Μεσόγειο. Η Ευρώπη έχει να παίξει ρόλο και μπορεί. Αλλά εάν μείνουμε με τα χέρια σταυρωμένα, αν μείνουμε με μια συντηρητική αντίληψη ότι όλα θα τα λύσουν κάποιες δυνάμεις της αγοράς, βεβαίως τότε ακυρώνουμε αυτές τις δυνάμεις που έχει η Ευρώπη. Και χαίρομαι ότι είναι εδώ ο Poul Rasmussen, διότι νομίζω εκφράζει και ο ίδιος αυτή την αισιοδοξία των δυνατοτήτων που έχουμε, οι ευρωπαϊκοί λαοί, αλλά και οι προοδευτικές δυνάμεις να κάνουμε αλλαγές προς το συμφέρον των χωρών και των πολιτών μας. Σου δίνω το λόγο, Πολ, και πάλι καλώς όρισες και πάλι σε ευχαριστούμε για την αλληλεγγύη που πάντα δείχνεις. Thank you very much, Prime Minister. Can I say that I have three messages for you tonight. The message number one here from Athens, when all our leaders meet under a host of George Papandreou and me, will be to the Greek people. Υπό τον Γιώργο Παπανδρέου. We know this crisis. Απευθύνουμε στον ελληνικό λαό. Γνωρίζουμε την κρίση που περνάτε.
Και πρέπει να πω ότι σέβομαι τον ηγετικό σας ρόλο στην περίοδο αυτή της οικονομικής κρίσης στην Ευρώπη και την Ελλάδα. Ξέρετε, είναι εύκολος ο ρόλος να είναι κανείς ένας ισχυρός ηγέτης όταν τα πράγματα πηγαίνουν καλά. Είναι πολύ δυσκολότερο όταν επικρατεί κρίση. Και θα ήθελα λοιπόν απευθυνόμενος προς τον ελληνικό λαό να πω, μην επιρρύπτετε την ευθύνη στην Ευρώπη για όσα συμβαίνουν αυτή τη στιγμή. Αλλά I'm saying this because this is at the same time a message of hope. Things in Europe can be changed. The conditions for Greek economy can be changed, and better. George Papandreou and his government is doing a fantastic work, even tough decision with a human face and a social face. But what we see in the rest of Europe, the majority, under leadership of Angela Merkel and Sarkozy, is another direction. So Greece is in the right hands. Europe is in the wrong hands. My second message is that we have an alternative. Tonight, the European Social Democratic Party, all the European parties tonight, will present a new alternative European plan. We have a growth plan, and we have a plan for fiscal consolidation. This plan will be distributed to you at the end of this press conference. And let me just highlight a few points in a progressive plan for Europe, the way out of the crisis. This plan is showing that in 5 years, in 2015, the difference between the Franco-German conservative way and our way will be 8 million new jobs. Our way, will create 8 million new jobs compared to their way. If their way is going to continue, we will see an increase in unemployment to 10.7% all over Europe. And this represents a loss of 2.8 million more unemployed people. If our line is getting, the unemployment will go down, and more people will come into job, as I told you. We will even have a budget consolidation which will be very much the same as the Conservatives. In 5 years' time, the Conservative will have a better budget of -2% from now. In 5 years' time, we will have a better budget of -2.5%. My question to you is, and to Europe, do you really think that a difference in budget consolidation on -0.5% should be done with the price of losing 8 million people in their jobs? We don't think so. And even in the next years which will come, our budget consolidation and financial situation will be better than a conservative one. So my message to you is clear. That's the second one. There is another and a better way for Europe. There are more jobs ahead of us. There are better social conditions, educational conditions, competitive conditions. There are 8 million more jobs to pick up with more or less the same financial results as a conservative. My third message to you is, as Prime Minister George Papandreu said, on the European level, we really insist to the upcoming European Council to make brave decisions. Number one, we need to have a better European financial mechanism. Greece have suffered for so long because the Franco-German alliance have been hesitating for too long time to ensure that Greece and Ireland and Spain and Portugal and Belgium and others would have the loans in a reasonable condition. My demand to the European Council this time is, ensure, please, that the European financial mechanism will be big enough
so that the market finally will calm down. My second demand is that we will take a decision on Euro bonds. We think that Euro bonds will be to the benefit of all of us, to Greece, to Denmark, to all of us, also to Germany. This will be number two, which will calm the market, and we can get the interest down. My third point is financial transaction tax. We must say that those who caused this crisis, the banks, the hedge funds, the financial speculators, it's time for them to co-finance our way out of the crisis. I have one final point to you. The message from the PES, the European Socialist and Social Democratic Party, is to the European Council. It's time for you to decide to bring down the interest rate for Greece and for Ireland. Today it is like the following. The Commission and the IMF is borrowing loans on the market at around 3%, and then they are giving the loans to Greece and to Ireland on more than 5%. Today, our message to the Council is bring down that interest rate in our common interest. Bring it down because you can do it, and bring it down because it's necessary to bring Europe and all of us out of this crisis. Lower interest rates, greater room for investments through financing, and economic coordination in the right way, that is the way to go for Europe. That is our common way, and as I assured you, this is our common line. There is a good way for Europe. Thank you very much. Παρακαλώ την κυρία Μπεθάνη από την Ελληνική Ραδιοφωνία Τηλεόραση. Η ερώτησή μου είναι και προς τον Έλληνα Πρωθυπουργό και στον Πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Σοσιαλιστικού Κόμματος. Πιστεύετε ότι η Ευρώπη σήμερα είναι έτοιμη να προχωρήσει με θαραλέα βήματα σε μια πιο ισχυρή οικονομική διακυβέρνηση? Ευχαριστώ. It's depending a bit of what you put into courageous. My point is that I believe that Europe could make courageous decisions for a better future, with more jobs, with higher growth, with a better economy. Yes, I believe that. But I have my doubts that the European Council will decide so, because as I there is a political difference between their way and our way. Let's not hide that. We are political parties. We are different governments. Let's not try to fool the populations that this is also a huge discussion about which direction for Europe. A direction filled with austerities and cuts and cuts and cuts, or a direction with new jobs. I hope that is my demand. I hope that the seriousness that people understand in the European Council, in government, that they can make courageous decisions which will bring Europe further on, than instead of just looking narrowly on the money here and now, because that will lead us to a bad situation compared to what we could do. It's a question of documentation, of argumentation, of making our points clear, but they have the majority, so I hope they will listen to us. Θαραλέες αποφάσεις. Πιστεύω ότι, σωστά υπόθηκε, πρέπει να είναι και θαραλέες, αλλά και προς ποια κατεύθυνση. Εμείς οι Έλληνες, η Ελλάδα, η δικιά μας κυβέρνηση πήρε θαραλέες αποφάσεις μπροστά σε μια δύσκολη οικονομική κρίση. Αλλά ήταν και ιδιαίτερα τα ελληνικά προβλήματα. Και δεν μπορεί η κρίση στην Ελλάδα να αποτελέσει ένα μοντέλο, θα έλεγα, για την υπόλοιπη Ευρώπη. Υπάρχουν πολλά μοντέλα.
και ένα από αυτά τα ξέρει πολύ καλά ο Poul Rasmussen, είναι το σκανδιναβικό ή το βόρειο, όπως λέγεται, μοντέλο, το οποίο συνδυάζει και την ανταγωνιστικότητα από τη μία, είναι από τις πιο ανταγωνιστικές οικονομίες στην Ιφίλιο, και από την άλλη μεριά συνδυάζει την ποιότητα, την επένδυση στον άνθρωπο, την κοινωνική συνοχή, την μείωση των ανισοτήτων και εισοδηματικών και μεταξύ των φύλων, ψηλή φορολογία, αλλά και σωστές δημόσιες υπηρεσίες. Άρα, λοιπόν, υπάρχουν εναλλακτικά μοντέλα για την Ευρώπη, γι' αυτό θέλει και θάρρος, αλλά βεβαίως είναι και επιλογή το ποιο μοντέλο θέλουμε εμείς για την Ευρώπη. Και οπωσδήποτε εμείς οι προοδευτικοί, εμείς οι σοσιαλιστές και οι δημοκράτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θεωρούμε, και αυτό θέλουμε και για τη χώρα μας, να πάμε προς αυτό το μοντέλο, ένα μοντέλο ουσιαστικής κοινωνικής συνοχής, πράσινης ανάπτυξης, ποιοτικής επένδυσης στον άνθρωπο, και ότι αυτό το στοιχείο θα είναι το βασικό στοιχείο της ανταγωνιστικότητάς μας. Ναι, σήμερα βρισκόμαστε σε μια δύσκολη περίοδο όπου έπρεπε να πάρουμε και έκτακτα μέτρα. Αλλά κάνουμε τις αλλαγές για να φτάσουμε σε ένα τελείως διαφορετικό μοντέλο, το οποίο εμείς θεωρούμε να είναι και δίκαιο και ανταγωνιστικό. Ο κύριος Γρανίτσας από την εφημερίδα Wall Street. With your permission, I'd like to ask this question in English. First to the Prime Minister, but also to Mr. Rasmussen. Earlier, in your comments to Socialist MPs, you said that if Europe did not make bold decisions by the time of the two summits that are coming up, we'll see another sort of reaction in the financial markets. Are you confident that there is enough time to reach those decisions? How does it look like right now? And if I may address the same question to Mr. Rasmussen, from his own take, does he think that Europe is ready to make those decisions by the time of the summit, and how much does he fear that the decisions won't be adequate to forestall another market reaction? Thank you. As far as the market reaction is concerned, I think that when Prime Minister George Papandreou talked about bold decisions, I would like to join him, because what we need is to have a decision which is the real response to the crisis, which means that you put enough resources into the financial mechanism. If you don't do that, then the market will either be as nervous as they are, or they will be even more nervous. So this is not a question about not having enough time to decide to increase the European financial mechanism is already on the table. So we can do it. It's again, as we talked about before, it's a political choice whether you should do it or not. You know, the problem with the Merkel Pact is it's just not the instrument for the crisis. And problem number two with the Merkel Pact is you cannot use one size fits all. We are very, very different. I don't need the Merkel Pact in Scandinavia. They need it in Germany, but I doubt they need it in South Europe. But the consequences of the Merkel package will be that the difference between North and South will be increased, you see. Whereas you have the right answers to the crisis, putting resources into the financial mechanism, that will be the answer which the market will calm down on. I'm sorry, I'll answer in Greek, if that's all right for you. Πρώτα απ' όλα είναι δύσκολο να ξέρει κανείς αν θα είναι οι αποφάσεις, αν θα φτάσουμε σε αποφάσεις και αν θα είναι και οι σωστές αποφάσεις. Όμως θεωρώ ότι είναι μια πολύ κρίσιμη στιγμή για την Ευρώπη, διότι εδώ και ένα χρόνο τουλάχιστον όλο και παίρνουμε αποφάσεις, αλλά δεν είναι αρκετές και δεν είναι αρκετά πιστικές για να καλμάρουν οι αγορές. Και από την εμπειρία μου πια, και λέω και μια εμπειρία ενός έτους που μιλώ με τραπεζίτες, που μιλώ με αναλυτές, που μιλώ με οικονομολόγους, με
αρχηγούς κρατών και κυβερνήσεων. Είμαι πεπισμένος ότι η Ευρώπη έχει τις δυνατότητες να δημιουργήσει μια ηρεμία στις αγορές. Έχει τις δυνατότητες να δημιουργήσει την ηρεμία στις αγορές. Και είναι περίεργο ότι οι ίδιες οι αγορές θέλουν αυτή την ηρεμία και συντηρητικές πολλές φορές κυβερνήσεις δεν είναι αυτές που μπορούν να αντιμετωπίσουν σωστά τις αγορές για τις οποίες πάντα μιλούν. Μάλιστα μου είπε κάποια στιγμή ο Τζο Στίγλιτς ότι θεωρεί ότι το πώς αντιμετωπίζονται οι αγορές συνήθως οι προοδευτικές κυβερνήσεις μπορούν καλύτερα και όχι οι συντηρητικές, διότι οι συντηρητικές τις έχουν ως θεϊκά όντα, ενώ εμείς τα βλέπουμε ως εργαλεία για να ασκήσουμε πολιτική. Ζητούν λοιπόν οι αγορές, αν θα μιλήσουμε με τα λόγια της αγοράς ή με τη λογική των αγορών, ζητούν να υπάρχει ισχυρή παρέμβαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης με ισχυρό ταμείο, με ευέλικτο και αποτελεσματικό ταμείο. Μακάρι και οι αγορές, πολλοί στις αγορές το λένε, και τα ευρωομόλογα, ώστε να μπορεί να διαχειριστεί σωστά το χρέος η Ευρωπαϊκή Ένωση, το συλλογικό μας, αν θέλετε, χρέος και το χρέος κάθε κράτους μέλους, με έναν τρόπο βεβαίως που θα μας βάλει σε μια ασφαλή πορεία και για να αντιμετωπίσουμε υπεύθυνα τα δημοσιονομικά μας και να δώσουμε από την άλλη μεριά προοπτική ανάπτυξη, που αυτό είναι που θέλουν και οι αγορές που θέλουν να επενδύσουν στα ομόλογα τα κρατικά. Είναι λοιπόν, έχουμε τα εργαλεία στα χέρια μας. Βεβαίως η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μια Ευρωπαϊκή Ένωση των 17 και των 27 και αυτό δυσκολεύει, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να πάρουμε τέτοιες αποφάσεις. Εγώ πιστεύω ότι είναι κρίσιμη και ιστορική η στιγμή και βεβαίως θα μας κρίνει η ιστορία. Εάν δεν είναι σωστές οι αποφάσεις, είπα και στην ομιλία μου, τις επόμενες μέρες των συνόδων των δύο που θα έχουμε, 11 και 25, αυτό θα το δούμε αποτυπωμένο πολύ σύντομα στις αγορές. Διότι οι αγορές δεν βλέπουν απλώς την απόφαση, βλέπουν την εξέλιξη της απόφασης στο μέλλον. Βλέπουν δηλαδή αυτή η απόφαση πώς θα επηρεάσει σε 1 χρόνο, σε 2 χρόνια, σε 3 χρόνια το χρέος, την ανάπτυξη, τις δυνατότητες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αν λοιπόν δώσουμε αποφάσεις που μπορεί να ακούγονται σημαντικές σήμερα, αλλά δεν βλέπουν την πορεία της Ευρώπης, μια στρατηγική, μια αλλαγμένη Ευρώπη, μια μεταρρυθμισμένη Ευρώπη, μια διαφορετική Ευρώπη, τότε αυτό θα αποτυπωθεί άμεσα στα ρίσκα και στις αντιμετωπίσεις και στον τρόπο που χειρίζονται οι αγορές αυτές τα ομόλογα των κρατών μελών και βεβαίως ιδιαίτερα και των ασθενέστερων χωρών στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αυτό θα δημιουργήσει αμέσως πάλι πρόβλημα στην Ευρωζώνη. Ελπίζω ότι αυτή τη φορά θα πάρουμε αποφάσεις σημαντικές, καθοριστικές, ώστε να ηρεμήσει η Ευρωζώνη και να μπορέσουμε όλοι μας να μπούμε σε μια νέα πορεία, να βάλουμε πίσω την κρίση και να βάλουμε μπροστά τις αναπτυξιακές μας προοπτικές. Ο κύριος Σιδέρης από το ραδιόφωνο του Sky. Θα ήθελα να ρωτήσω πόσο βιώσιμη είναι η πρότασή σας για τον φόρο στις χρηματοπιστωτικές συναλλαγές. Αν επιβληθεί αυτός ο φόρος, δεν θα φύγουν κεφάλαια από την Ευρωπαϊκή Ένωση, κεφάλαια τα οποία έχει ανάγκη η Ευρώπη ως επενδυτικούς πόρους? It's absolutely a natural question. And we have made so-called feasibility studies where we have said what will happen if. Now, if we introduce a financial transaction tax alone in Europe on 0.05%, 1/10 of a percentage, this will give Europe a revenue of around 240 to 250 billion euros. Now, will the banks and the hedge funds and the speculators leave Europe? Will they fly away? We have studied that. We have said, what is the competitive advantage for bankers to stay in Europe, even including a financial transaction tax? And our result is very clear.
they will still earn money. They will still have a very good economy here, because Europe is still the biggest economy totally in the world, and banks and hedge funds, they say, well, even including the small financial transaction tax, it pays for us to stay. So all our feasibility studies tells us that they will stay, but they will contribute to the way out of the crisis, in their interest also, if you like. Δεν έχω να προσθέσω πολλά, γιατί συμφωνώ απόλυτα με τον Πολ στην ανάλυση του και εξάλλου είναι και από αυτούς που πρωτοστάτησαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση για αυτή την ιδέα, εδώ και πολύ καιρό, όχι μόνο πρόσφατα. Και βεβαίως αυτός ο φόρος, όπως είπε, μπορεί να επιφέρει πολύ σημαντικά έσοδα που μπορεί να αξιοποιηθούν με διάφορους τρόπους για ανάπτυξη, για κοινωνική συνοχή, για εκπαίδευση, ακόμα και για το ταμείο, το κοινό, για ίδιους πόρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι μια σημαντική, νομίζω, πρόταση που σιγά σιγά και αυτό κερδίζει έδαφος και είναι από τα εργαλεία τα οποία θα έπρεπε να μπορούμε να αξιοποιήσουμε για να αντιμετωπίσουμε την οικονομική κρίση. Και πολύ σωστά είπε ο Πολ ότι αυτοί που ήσαν πίσω από την κρίση, δηλαδή το χρηματοπιστωτικό σύστημα, το τραπεζικό σύστημα, επειδή διάφοροι λένε επιτέλους πρέπει και αυτοί να πληρώσουν, ένας τρόπος να πληρώσουν και αυτοί το μερίδιό τους για να συμβάλλουν στην αντιμετώπιση αυτής της έρπουσας, συνεχιζόμενης κρίσης και ύφεσης, που βεβαίως την αισθανόμαστε όχι μόνο στη χώρα μας, αλλά και σε όλη την Ευρώπη. Ο κύριος Λανσάρς από την εφημερίδα Le Monde. Socialist governments in Europe, in Greece, in Spain, and or in Portugal are conducting very hard austerity programs. How could it be a model for European socialists and for you to build something? If we take George Papandreou's economic policy in Greece and imagine that a conservative government should find its way, the difference is extremely clear. We see that even in a very, very difficult situation, in crisis situation, you still ensure, you still take decisions that you take care of the poorest, that you try to do all you can to ensure a social face, even if it's difficult, and that your line is a combination of short-term tough decisions and longer-term reforms. But I have one addition. Both Prime Minister George Papandreou and me and I would wish so sincerely that we could act together in Europe. That's why George has said again and again and again, and I have said it, we need a common European response. And that's where Angela Merkel is wrong. I think it's time for Angela Merkel to really say to herself, it's in Germany's interest also to act together with the others in the European Union. It is not in Germany's interest to dominate as they do for the time being. Germany needs to have neighbors with a good economy, not with an austerity economy. Germany needs to have export. 60% of Germany's export is going to the European Union. What would she do if she keep her neighbors down in a crisis for many years? So she have to understand also that to fight for one's own country's interest is also to fight for the whole of the European Union. So a socialist response, a common one, that is what we're doing tonight. Insist on a common European line where we take advantage of our economic interdependence, where we invest in a coordinated way, where we have our financial transaction tax to co-finance, where we use our common strength to take loans on the market at a lower interest rate than if we do it each of us isolated.
So the response is, if you're alone in a crisis, you are really, really alone. But if we make things together, we can get it at a better price, and we can get it with a better benefit for all of us. Θα απαντήσω στα ελληνικά. Εμείς περνάμε μια κρίση. Μια πολύ δύσκολη κρίση. Πρώτα απ' όλα όμως και στην κρίση υπάρχουν επιλογές. Όχι αναγκαστικά ένα ευρύτατο φάσμα επιλογών, αλλά υπάρχουν επιλογές. Εμείς κάναμε την επιλογή να μην έχουμε απολύσεις από το δημόσιο. Μια συντηρητική κυβέρνηση πιθανώς να έκανε απολύσεις. Εμείς κάναμε την επιλογή όσο γίνεται να μην πέσουν τα βάρη στους πιο αδύναμους. Όσο γινόταν. Και να κάνουμε ένα διαφορετικό φορολογικό σύστημα ώστε να πληρώσουν περισσότερο οι πλούσιοι. Αυτό είναι πράξη. Αυτή τη χρονιά αυτό θα εφαρμοστεί. Κάναμε επιλογές να προστατεύσουμε στον ιδιωτικό τομέα το 13ο και 14ο μισθό. Κάναμε επιλογές να προστατεύσουμε τα δημόσια αγαθά, υγεία και παιδεία. Αυτά μέσα στην κρίση. Παρά τα αυτά, μειώσαμε το έλλειμμά μας κατά 6%. Ένας μεγάλος άθλος. Δεύτερον, στην Ελλάδα το πρόβλημα δεν ήταν το υπέρμετρο κοινωνικό σύστημα. Βεβαίως, είχαμε ένα δυσλειτουργικό και προβληματικό ασφαλιστικό σύστημα και κάναμε αλλαγές. Και σήμερα είναι ένα βιώσιμο ασφαλιστικό σύστημα. Αλλά δεν ήταν το κύριο πρόβλημά μας το κοινωνικό κράτος στην Ελλάδα. Ήταν η κακή διαχείριση των πόρων μας. Ήταν η αδιαφάνεια, ήταν ένας πελατειακός καπιταλισμός, όπως θέλω να το λέω. Άρα δεν μπορούμε να συγκριθούμε με άλλες χώρες της Βόρειας Ευρώπης. Δεν είναι τα ίδια τα προβλήματα. Δεν είμαστε δηλαδή το μοντέλο εμείς από όπου θα πρέπει να μάθουν οι άλλες χώρες. Μάλιστα θα έλεγα ότι εμείς, αν θέλει να δει κανείς το μοντέλο, η ανισότητα και η αιχμαλωσία δημοκρατικών θεσμών, κάτι που βλέπουμε και στην Αμερική σήμερα με την χρηματοπιστωτική κρίση, διότι εκεί η τεράστια ανισότητα, πάρα πολλοί αναλυτές μιλούν ότι η τεράστια ανισότητα εισοδηματική δημιούργησε την κρίση και όλα τα λόμπις αυτά, τα πολύ ισχυρά του χρηματοπιστωτικού συστήματος, που μπόρεσαν να αιχμαλωτήσουν την πολιτική ζωή. Αυτό ναι, τέτοια προβλήματα είχαμε στην Ελλάδα. Αυτό είναι όμως ένα άλλο πολιτικό ζήτημα. Και τέλος, θα έλεγα ότι η Πορτογαλία και η Ισπανία δεν είναι το ίδιο με την Ελλάδα. Αδίκως αυτή τη στιγμή, εγώ θεωρώ, στοχοποιούνται η Ισπανία και η Πορτογαλία. Δεν έχουν τεράστια χρέη, δεν έχουν τεράστια ελλείμματα, μπορεί να έχουν κάποια προβλήματα ανταγωνιστικότητας, μπορεί μια χώρα να έχει κάποιο πρόβλημα με το τραπεζικό σύστημα. Εδώ είναι που η Ευρώπη θα μπορούσε με πολύ εύκολες κινήσεις, παραδείγματος χάρη αν υπήρχε το ευρωομόλογο, να μπορούσε να σταματήσει αυτή την επιδρομή απέναντι στην Πορτογαλία και στην Ισπανία. Άρα λοιπόν, ναι, είμαστε σε κρίση, πήραμε πολύ δύσκολες αποφάσεις, αλλά υπάρχουν άλλα μοντέλα, όπως είπα και στην αρχή, όπως είναι των βορείων χωρών, που για μας εκφράζουν ιδεολογικά. Ο κύριος Στάκης από το ΜΕΓΑ. Μία ερώτηση στον Έλληνα Πρωθυπουργό και μία στον κύριο Ράσμουσεν παρεμφέρει. Κύριε Πρόεδρε, ήθελα να ρωτήσω το εξής. Είχατε πει πριν από λίγες μέρες στη Βουλή ότι η 25η Μαρτίου είναι μόνο ένας σταθμός σε μια μακρά πορεία της χώρας. Και μετά λίγες μέρες ο κύριος Προβόπουλος, ο πρόεδρος διοικητής της Τραπέζης Ελλάδος, είχε πει ότι φοβάται ένα δεύτερο κύκλο επιθέσεων των αγορών σε περίπτωση που η απόφαση την 25η Μαρτίου δεν είναι θετική. Τις τελευταίες μέρες αυξάνεται ο φόβος όλων των πολιτών, θα το ακούτε κι εσείς, για το τι θα γίνει στην 25η Μαρτίου. Θέλω να μας πείτε, θεωρείτε ότι θα είναι δραματικά τα πράγματα για τη χώρα εάν οι αποφάσεις δεν είναι θετικές και τι θα σημάνει μια δεύτερη επίθεση των αγορών για την ελληνική οικονομία? Και κάτι στον κύριο Ράσμουσεν, αν θεωρεί ότι η Ευρώπη, ασχέτως από συντηρητικούς ή σοσιαλιστές, θέλουν να σώσουν τη χώρα ή εξακολουθούν να την τιμωρούν για τη λανθασμένη πολιτική που έκανε τις προηγούμενες δεκαετίες και μέχρι πού μπορεί να φτάσει αυτή η τιμωρία?
I think that the lack of solidarity from the dominating conservative majority have been continuing long enough. I think that we must take decisions now, and the most obvious one we should take at the Council meeting on the 25th of March is to lower the interest rate for Greece and Ireland, as I described in this press conference. There's an economic argument for it, there's a job and employment argument for it, and this will send the right signals. And the second decision we should take on the 25th of March, as we talked about before, that is to make the financial mechanism really robust, so it's strong enough to calm the markets. With these two decisions, which can be made without any member countries taking new money out of the pocket, you see. This is a guarantee system, which will mean that we are not asking Merkel, Sarkozy, or anyone else to come up with more money. We're asking them to give a guarantee of solidarity and coherence with the effects I just mentioned. Ναι, εμείς πράγματι σταθμός είναι ένας σταθμός πολύ σημαντικός. Σε κάθε περίπτωση η Ελλάδα θα προχωρήσει, θα σταθεί στις δυνάμεις της, έχει και την προστασία του χρηματοδοτικού μηχανισμού, έχει το πρόγραμμα το οποίο εφαρμόζουμε, αλλά προφανώς όχι μόνο εμείς, αλλά όλη η Ευρωζώνη θα επηρεαστεί θετικότερα ή αρνητικότερα από τις αποφάσεις αυτές. Και θεωρώ ότι είναι γι' αυτό ιστορικής σημασίας αυτός ο σταθμός, διότι μια θετική απόφαση, η βούληση, μια θετική, να μην πω πάλι στις λεπτομέρειες το τι θεωρούμε ότι πρέπει να γίνει, θα γυρίσει τη σελίδα της κρίσης, πιστεύω, που είναι μια συνέχεια της κρίσης του 2008 και θα δώσει στην Ευρώπη τη δυνατότητα να παίξει και για τους πολίτες της Ευρώπης καταρχήν, αλλά και στο ρόλο της στην ευρύτερη περιοχή, πολύ σημαντικό ρόλο. Σκεφτείτε τι γίνεται στη γειτονιά μας. Σκεφτείτε τι γίνεται δίπλα μας, δίπλα στην Ελλάδα. Και η Ευρώπη αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε μια εσωστρέφεια. Εγώ θεωρώ την Ελλάδα ως ένα προκεχωρημένο σημείο σταθερότητας για την Ευρωπαϊκή Ένωση, για την ευρύτερη περιοχή. Για τις χώρες αυτές που πολύ σύντομα θα έχουν ανάγκη στήριξης οικονομικής, πολιτικής, στη μετάβαση για δημοκρατία, που ελπίζουμε ακριβώς είναι αυτός ο δρόμος τους. Ή, αν έχουμε αρνητικές εξελίξεις, στο μεγάλο πρόβλημα των προσφύγων που μπορεί να έχουμε μπροστά μας. Η Ευρώπη, λοιπόν, δεν έχει την πολυτέλεια να μην πάρει σωστές αποφάσεις. Γι' αυτό, βεβαίως, καταλαβαίνω την αγωνία, είναι αγωνία όλων μας, γι' αυτό κάνουμε κάθε προσπάθεια αυτό να το μεταφέρουμε με ευθύτητα και με ειλικρίνεια, με κατανόηση σε όλους τους συναδέλφους και σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η κυρία Ιζαμπέλ Μαρσάγκ από το Γαλλικό Πρακτορείο Ειδήσεων. Do you think European socialist parties have a say in the euro crisis when two prominent members of the family, Mr. Zapatero and Mr. Socrates, are missing today on the family picture? At the very moment that two countries are said to be next in line for a European bailout. Yes, I do. I think that the European social democratic and socialist family have a strong role to play. It's not easy for these two governments on the Iberian Peninsula, as you said, George. They are under heavy, heavy pressure from the markets, and they are, even if they are in a totally different situation, they feel the heat from the markets.
And I think that could partwise explain the reactions you referred to. But there's, at the same time, a common approach among us saying that there is another way, there is a better way, the way I just described to you tonight here. After all, the argument and the policy, which is the most sustainable one, will still be there. So again, I don't think that the Competition Pact is a model we can use because it's assuming that we are all of the same structure. But we are very different. It was explained just before that if you take the Scandinavians or you take the British economy and you compare it to the German one or the Eastern Europeans or the French or Greek economy, you see Europe is a rich bouquet of flower which you should understand is part of the dynamics and not part of the problem. And we cannot all be German export nations, because who should import then? We need to have an economic balance inside Europe, and that's why this competitiveness pact, as I said, is based on wrong assumptions. And I'm very happy to see, talking about the socialist family, that the German SPD have said in the German medias, but also in the Financial Times yesterday, that they don't think the Angela Merkel package is the right one. And they have added, which I think is, I would say, extremely important, apropos our common line, they have added also to your information that if Angela Merkel changed her mind and come to the Bundestag with a proposal of increasing the European financial mechanism, then the German Social Democratic Party in the Bundestag will support her, 100%. So she's not having any problem at home. We are saying exactly the same thing, whether we are in Bundestag or we are in Europe. And at the end of the day, I don't think that, to be frank and blunt to you, that the Spanish government and the Portuguese government will oppose another way. On the contrary, I know they will not. Πρώτα απ' όλα έχουμε στενή συνεργασία και με τον Σοκράτες και με τον Χωσέ Λουίς Ζαπατέρο. Περνάνε αυτές οι δύο χώρες σε μια πολύ κρίσιμη στιγμή. Και οι αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα είναι καθοριστικές για την Ισπανία και την Πορτογαλία. Θα είναι για όλους μας. Αλλά εμείς έχουμε μπει σε έναν μηχανισμό, περάσαμε από μια κρίση πέρσι, μπήκαμε σε έναν μηχανισμό για να διασφαλίσουμε την χρηματοδότηση της χώρας μας. Η Ιρλανδία το ίδιο. Αυτό το οποίο μπορεί να κρίνουν αυτές οι αποφάσεις των δύο συμβουλίων είναι εάν θα πιεστούν η Πορτογαλία και η Ισπανία, αν θα σπρωχθούν η Πορτογαλία και η Ισπανία να μπουν και αυτοί σε αυτό το μηχανισμό. Εγώ θεωρώ ότι δεν χρειάζεται και δεν πρέπει. Δεν χρειάζεται και δεν πρέπει. Η Ισπανία και η Πορτογαλία αυτή τη στιγμή κάνουν αυτό που πρέπει. Οι χώρες τους διαχειρίζονται σωστά τα χρέη τους, τα ελλείμματά τους, έχουν πάρει και επιπλέον, αν θέλετε, μέτρα. Άρα λοιπόν δεν είναι θέμα δικιάς τους ευθύνης. Είναι θέμα συλλογικής μας ευρωπαϊκής ευθύνης για το αν θα σπρώξουν οι αγορές την Πορτογαλία και την Ισπανία στο Ταμείο Στήριξης ή αν θα μπορέσουν να μείνουν έξω και να δανείζονται κανονικά από τις αγορές. Γι' αυτό νομίζω είναι πάρα πολύ κρίσιμη η περίοδος, ιδιαίτερα για την Ισπανία και την Πορτογαλία, και θέλω να εκφράσω τη συμπαράστασή μου στους Ισπανούς και τους Πορτογάλους για αυτό που περνάνε αυτή τη στιγμή. Και θα την έχουν και στις συζητήσεις που θα έχουμε πολύ σύντομα στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Αλλά θέλω και πάλι να τονίσω, ναι, περνάμε από μια κρίση και παίρνουμε έκτακτες αποφάσεις. Όμως η ανταγωνιστικότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν μπορεί παρά να είναι τελικά μια ανταγωνιστικότητα που βασίζεται στην ποιότητα, στην επένδυση στον άνθρωπο, στην καινοτομία,
στην επένδυση σε νέα δίκτυα τα οποία μας ενώνουν την κοινή αγορά, αλλά και πάνε και συνδέουν, δημιουργούν μια συνοχή στην κοινή αγορά που δεν είμαστε πια 15, είμαστε 27 χώρες και μπορεί σε λίγα χρόνια και περισσότερες χώρες. Άρα λοιπόν να συνδέσουμε την βόρεια, δυτική, με την κεντρική, ανατολική και νότια Ευρώπη, με συγκοινωνίες, με ευρυζωνικά δίκτυα, με ενεργειακά δίκτυα, με αγωγούς και βεβαίως και με την παιδεία. Αυτά όλα είναι που θα φέρουν την Ευρώπη σε ένα επίπεδο να μπορεί να ανταγωνιστεί απέναντι σε αναδυόμενες οικονομίες που έχουν άλλα πλεονεκτήματα της φτηνής εργασίας, της έλλειψης κοινωνικών δικαιωμάτων, της έλλειψης συλλογικών διαπραγματεύσεων, της ευκολίας να υποβαθμίζουν και να υποβαθμίζουν το περιβάλλον τους. Αυτά είναι πρόσκαιρα συγκριτικά πλεονεκτήματα. Δεν είναι όμως το μοντέλο το οποίο εμείς ως Ευρωπαίοι Σοσιαλιστές θέλουμε να προωθήσουμε. Άρα λοιπόν, ναι, περνάμε από μια κρίση. Πρέπει όμως αυτή την κρίση να τη διαχειριστούμε. Μπορούμε να τη διαχειριστούμε, μπορούμε να γυρίσουμε σελίδα και να πάμε σε μια διαφορετική Ευρώπη. Και αυτό νομίζω είναι το μήνυμά μας, Πολ, και εδώ από την Αθήνα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλώς σας βράδυ.